Αυτή η πόλη ήταν κάποτε ένα πλούσιο λιμάνι. Όλα τα πλοία του κόσμου από όλους τους ωκεανούς περνούσαν από εδώ. Σε αυτή την πόλη υπάρχουν ιαματικές πηγές. Νερό που καίει, τρέχει από τις πηγές και σχηματίζει μικρά ποτάμια που χύνονται στη θάλασσα. Η θάλασσα αχνίζει σε εκείνα τα σημεία. Ολόκληρη η πόλη μυρίζει μέταλλο, σαν σπαθί. Η Μαρία μόλις έφτασε στην πόλη. Είναι 27 ετών. Στα χέρια της κρατάει ένα διαφημιστικό φυλάδιο για ένα σπα. Η μέρα ετοιμάζεται να νυχτώσει. Ή μέσα ή έξω. Εγώ. Εσύ ναι. Το να πόδι στη βάρκα, το άλλο κόμμα στο λιμάνι, δεν γίνονται έτσι δουλειές. Είδα αυτή την προσφορά και ήθελα να... Ναι. Ισχύει για ένα άτομο. Είστε ένα άτομο. Νομίζω. Να. Περιμένετε εκεί για να έρθει η κοπέλα που κάνει την εγγραφή στο πρόγραμμα. Γεια σας! Είμαι η κοπέλα που κάνει την εγγραφή στο πρόγραμμα. Πρέπει να πάρω την πίεσή σας. Μήπως είστε ίδιος? Όχι. Η πίεσή σας είναι φοβερά χαμηλή. Τρώτε αλάτι. Λίγο. Όσο και να τρώτε πιο πολύ. Ρέγγες, πατατάκια, παστά, αλατικά. Μα δεν είναι αμφιγεινά. Όχι, εδώ μέσα όχι. Και πού θα βρω τώρα ρέγγες και πατατάκια? Κλωμιάσατε. Πού θα βρω ρέγγες και πατατάκια? Θα σας τα παρέχουμε εμείς. Έχετε. Έχουμε και όλους. Περάστε να καθίσετε στη γραμματεία και θα σας φωνάξουμε. Χαμηλή πίεση έμαθα. Δεν είστε έγκυος? Όχι. Το είπα πριν στην κοπέλα, αλλά μάλλον... Ναι, αλλά μου φαίνεστε χλωμή. Φάτο. Τι? Φάτο. Είναι ψωμί και αλάτι. Το προσφέρουν και το καλωσόρισμα. Ποιοι το προσφέρουνε? Παλιά οι Ρώσοι στη Ρωσία. Είναι έτοιμο, άντε φάτο. Δεν είναι και άσχημο. Καθόλου. Ναι, αλλά θα διψάω τώρα. Να πιείς. Πίνετε. Πίνετε και απ' όλα. Και λοιπόν, τι σας φέρνει τέτοια ώρα και τέτοια μέρα εδώ? Η αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα να σας βρω εδώ πέρα. Ναι, αλλά μας βρήκες. Ναι. Μας εντόπισες. Ναι. Κλείδωσες στο στόχο, υδροθεραπευτήριο ως κλειπιός. Και μπουμ, νιάς, νυχτιάτικα. Εδώ, ο Αστακός. Ποιος? Ο Αστακός, το τηλεοραζάκι μου. Χαίρομαι πολύ. Αστακός. Χαίρομαι πολύ, Αστακέ. Λοιπόν, τι σε φέρνει τέτοια ώρα εδώ, πού πονάς? Δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο πόνο. Αχα, δερματολογικά προβλήματα? Όχι. Γυναικολογικά? Ούτε. Τότε, ρωτάμε, για να σας προτείνουμε ένα πρόγραμμα, να εστιάσουμε κάπου. Δεν έχω εστιάσει κάπου, απλά ήρθα. Ήρθες έτσι, Ναι. χωρίς να κουνάς κάπου. Τέτοια μέρα και τέτοια ώρα. Δεν είναι άλλη εδώ. Όχι. Ετοιμαζόμουν να το κλείσω, να πάω να ξεκουραστώ. Ναι. Και εσείς ποια είστε? Εγώ είμαι η κυρία Λίντια. Κυρία Λίντια. Κυρία Λίδα. Λίντια. Κυρία Λίντια. Κυρία Λίδια, θα ήθελα να... Να κάνεις έτσι γενικά λουτρά, χωρίς να έχεις κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα. Και ήρθες εδώ τέτοια μέρα και τέτοια ώρα. Ναι. Δεν γίνεται απλά έτσι να καθίσω εδώ στα ζεστά, να κάνω χαμά? Έτσι γίνεται άμα θες να κάνεις πασαλήματα. Αν θες να κάνεις όμως σοβαρή δουλειά, Θα πληρώσω. αυτό εξυπακούεται. Ο χώρος εδώ δικό σας είναι? Δικός μου είναι ο χώρος. Μου ανήκει. Φωτιά βάζω και τον γκέο, άμα θέλω.
Το δωμάτιό σου είναι το 11. Πετσέτες και παντόφλες θα βρεις στο μικρό του λαμπάκι. Νερό, αν διψάσεις τόσο πολύ που λες, θα βρεις. Πού? Στη βρύση. Γύρνα-τη εσύ και άστο αυτό να τρέξει. Άστο να τρέξει πολύ. Στην αρχή θα είναι θολό. Μετά άσπρο θολό. Μετά διαβιές. Διάφυλλο. Μόλις αντικρίσεις τη διάβγεια, χτύπα το. Έχεις φέρει μαγιό? Όχι. Έλα, ήρθες στα δικά χωρίς μαγιό. Νόμιζα ότι θα είμαστε... Τι, γυμνές κι άμα ήρθε εδώ κανένας κύριος? Γιατί έχω τέτοια άντρες? Συχνότατα. Είναι νυχτά τα λουτρά. Δηλαδή, οι άντρες δεν έχουν προβλήματα, δεν παθαίνουν τη μέση τους, δεν παθαίνουν οι αρθρώσεις τους, δεν έχουν αμαρτίες να ξεπλυνούν. Δεν έχω. Τότε ζήτησε το από την κοπέλα. Α, την κοπέλα που μου πήρε την πίεση. Όχι, την υπεύθυνη για τις λουόμενες. Α, άλλη θα είναι αυτή τώρα. Ή μήπως πάλι εσείς που... Εγώ ονομάζομαι κυρία Λίδια. Λίδια. Κυρία Λίδια. Είμαι μισή Ισλανδή εγώ. Η Ισλανδία έχει πάρα πολλά ηφαίστεια. Είναι νησί η Ισλανδία. Ένα μικρό νησί στη μέση του ωκεανού. Έξω, παγωμένο. Από μέσα βράζει. Και τώρα μέσα. Πού? Στο δωμάτιό σου. Τίποτα, τίποτα. Και τι είναι? Το σπαθάκι μου. Σε μια μικρή παραθαλάσσια πόλη, κι όμως το υδροθεραπευτήριο ο Ασκληπιός είναι ανοιχτό. Δεν έχει άλλο εμφιαλωμένο. Εάν θέλεις να είσαι λουόμενη, πράξε αναλόγως. Διαφορετικά απλά χάνεις το χρόνο σου. Οι φωτογραφίες στο φυλάδιο είναι ψεύτικες. Είναι παλιές. Γι' αυτό πώς μπορώ να σε βοηθήσω? Θέλω να φύγω. Πετσέτες και παντόφλες θα τις αφήσεις στο μικρό του λαμπάκι. Με νοιάζει να αφήσεις τα πράγματα που χρησιμοποίησες εκεί που θα σου πω για να μην τα ψάχνουμε μετά. Να δώσει όλους πόσο χάλια είναι το σπάσας. Υδροθεραπευτήρια είναι κοπέλα μου, δεν είναι σπάκι και πάλι μου εδώ μια Για γκρέμισμα είναι. Σου είπα φταίει το νερό. Πού να βάλω? Εδώ. Μπήκες να τις αποστάσεις, μα εσύ το λαιλάτισες. Η καρδιά μου καράβι σε παρθένο ταξίδι. Ήρθες σαν τον κουρσάρο με φωτιές και το πάτησες. Τώρα τι τρέμεις, γιατί πάσε, εγώ ευθύνες δεν σου ζητώ. Αχ, τη φωνή που τη φοβάσαι, σου ορκίζομαι, δεν είμαι εγώ. Εγώ σωπαίνω, άκου σωπαίνω, εγώ ευθύνες δεν σου ζητώ. Άλλος φωνάζει, άλλος ρωτάει, άλλος κρατάει λογαριασμό. Σου ορκίζομαι, δεν είμαι εγώ. Υγεία μέσα, υγεία έξω, υγεία, υγεία, υγεία. Περάστε, περάστε,
προσφορά και... Ναι, ισχύει ένα άτομο, είστε ένα άτομο. Είμαι ένα άτομο. Ωραία, περάστε να σας εξηγήσω. Σας ευχαριστώ. Άμα είναι πανέμορφο, πεντακάθαρο το έχετε. Αχ, και τι νερό, λαχταριστό, γουργουρί. Γεια σου λοιπόν, το κοριτσάκι. Γεια σας. Τα σκυλάκια, εκεί έξω δικά σας είναι. Τα ακολούθησα. Και θα μείνουν εκεί. Θα φύγουν, θα σπινάσουν, φαντάζομαι. Πάμε να σας δείξω το δωμάτιό σας, ελάτε. Γεια σου και πάλι γλυκό μου κοριτσάκι. Αχ, τι ευγενική κυρία, τι ωραία προσωπικότητα. Είναι αλήθεια. Ψάχνεις κάτι στο γραφείο μου! Όχι. Καλέ, εσύ κάπου μάγωσες. Έλα εδώ, έλα να σε πεις. Είσαι καλά. Πάμε, δυνατά. Ναι. Λοιπόν, πάω εγώ να ετοιμαστώ. Σας χαιρετώ. Λοιπόν, Πάω κι εγώ στο δωμάτιό μου, να δω για λουμπρό. άντε επιτέλους. Σας έφερα τύχη. Ορίστε, Λέω, σας έφερα τύχη, ήρθε κι άλλη πελάτησα. προτιμώ τον όρο λουόμενη. Εντάξει, ήρθε κι άλλη λουόμενη. Ναι, είδε το φυλάδιο και ήρθε. Είναι ένα μικρό νησί η Ισλανδία στη μέση του ωκεανού. Γεμάτο ηφαίστεια, ατμούς, θερμές πηγές και θερμοπίδακες. Απ' έξω παγωμένο, από μέσα βράζει. Μια όπερα, Αχ, ποια. την Τραβιάτα. Αχ, είναι πολύ ωραία η Τραβιάτα. Την ξέρετε. Α, την έχω δει ζωντανά, στη σκάλα του Μιχάλη. Τι μου λέτε. Μαστακός. Χαίρομαι πολύ. Πω για πάνε τώρα. Είμαι μια λουόμενη και πρώτο αναλόγος. Τι βλέπετε, βλέπουμε τη Τραβιάτα. Τι είναι η Τραβιάτα στο προστικό? Την Τραβιάτα σκέτο. Για πείτε. Εσύ, ναι. Αυτός ποιος είναι? Ο πατέρας. Ο πατέρας ποιανού? Και ο Αλφρέντο ποιος είναι? Τώρα δεν είναι πράγματα αυτά. Τι έγινε? Ο παλιάνθρωπος. Τι έγινε? Τι να έγινε? Μπήκε ο παλιόγερος ανάμεσά τους και τους χώρισε. Νάτι. Πείτε μου και εμένα. Ο Αλφρέντο και η Βιολέτα είναι πολύ ερωτευμένοι, όμως αυτή είναι κόρη. Πολυτερίες, όλο κρασιά, σεξ και πάρτι. Τι να γίνει όμως που σε ένα πάρτι γνώρισε τον Αλφρέντο και τον ερωτεύτηκε πολύ. Για χάρη του συμμαζεύτηκε, πούλησε κοσμήματα, πούλησε φορέματα, έκοψε το αλκοόλ και τα όρια και πήγανε και κλειστήκανε στο σπίτι της στην εξοχή. Τώρα τρώνε υγιεινά και κάνουν μόνο καλή ζωή. Αχ, ωραία, τέλεια. Όχι καθόλου, γιατί τα έμαθε ο πατέρας του Αλφρέντο και πήγε και τη βρήκε. Και της είπε, για μια φορά εταία, για πάντα εταία. Δεν με νοιάζει πόσο άλλαξες. Μάζεψέ τα και φύγε, άσε ήσυχο το γιο μου. Η κακή σου φήμη απλώνεται σαν χταπόδι πάνω στη σεβαστή μας οικογένεια. Η μικρή μου κόρη δεν μπορεί να βρει χαμπρό να παντρευτεί. Τι ξέρεις γιατί? Γιατί ο αδερφός της ο Αλφρέντο τα έχει με μια πόρνη. Ναι, αλλά αφού κι αυτή είχε κόψει την
παλιά της τη ζωή. Ναι, αλλά μια φορά ετέρα, για πάντα ετέρα. Ο Αλφρέντο ήταν νέος και από καλή οικογένεια. Τον έθαβε, κατάλαβες, τον υποβάθμισε συνολικά αυτή η σχέση. Είναι έφυγε όμως αυτός ο άνθρωπος. Έπρεπε να τον διώξουνε και να ζήσουν ευτυχισμένοι. Έπρεπε, αλλά Δεν το έκανε. δεν το έκανε, ναι, γιατί αυτός εκεί πέρα της έπαιξε ένα άσχημο παιχνίδι. Έπαιξε με το ταραγμένο της μυαλό. Της έκανε mind fuck. Της είπε, Βιολέτα, Βιολέτα, ήσουν πόρνη. Χαμηλά, χαμηλά στην πραγματική ζωή. Η ψυχή σου τρεφόταν με βότκα και υδρότες ανδρών που έσταζαν πάνω σου. Όμως, ερωτεύτηκες, αγάπησες, ελευθερώθηκες. Η αγάπη σε ελευθέρωσε. Δεν ξέρεις, Βιολέτα, ποια είναι η υπέρτατη εκδήλωση της αγάπης στον υλικό αυτό κόσμο. Αυτοκρασία. Γι' αυτό, αν αγαπάς πραγματικά το γιο μου, αφήσέ τον ήσυχο. Αυτός έχει κάθε δυνατότητα να ζήσει ευτυχισμένος. Εσύ όμως, όχι, πάντα θα σε ακολουθεί η σκιά της ευτέρας. Έπρεπε να τον διώξουνε και να ζήσουν ευτυχισμένοι. Είδες όμως, δεν τον διώξουνε. Αυτή δεν είναι πολύ μεγαλύτερη του. Καλά τώρα, αυτό που λέει κατά πόσο ισχύει, δεν ξέρω. Παλιά ο γερός ζήλευε. Ανέστητε, ανέστητε, ανέστητε. Σίγουρα ζήλευε. Ζήλευε που ο γιος του είχε βρει μια ωραία κουπέλα. Τη Βιολέτα. Τη Βιολέτα. Τη Βιολέτα. Και η Butterfly, η τραβιάτα ποια είναι? Γι' αυτό τον παρατσούκλι. Α, και τι σημαίνει? Αυτή που έχει ξεσυφθεί. Δεν μπορώ να κάτσω άλλο. Είναι η σειρά μου να κάνω μπάνιο τώρα. Καλά, κάτσε, δύο είμαστε μόνο. Θα την βρούμε τη σειρά. Δεν μπορώ, τώρα κάτι με έχει πιάσει και δεν μπορώ. Θέλω να πάω να κάνω μπάνιο. Έχεις υπερένταση που δεν κοιμάσαι. Δεν κοιμάται? Δεν κοιμάται. Γιατί δεν κοιμάσαι, φιλάκι μου? Ναι. Καλά. Κάποια στιγμή θα κοιμηθεί. Λοιπόν, πάω εγώ τώρα γιατί είναι η σειρά μου για το μπάνιο. Πού πάτε? Θέλω να κάνω το μπάνιο. Ναι, αλλά δεν πήγαμε ακόμα. Ναι, αλλά είπα τώρα ότι θέλω να πάω εγώ. Εσείς θα πρέπει από μένα. Ναι, αλλά έκατσα εδώ και βλέπω. Ωχ, καλέ, θα τη βρείτε τη σειρά. Χωράτε και οι δύο, άμα θέλετε. Κουράστηκα, να το κλείσω τώρα. Τώρα αργήσαμε όλες. Εσείς τώρα πού πάτε? Πάω να κάνω μπάνιο. Και εσείς? Και οι τρεις μαζί θα πάμε? Εγώ τώρα πρέπει να συνέλθω μετά από αυτό που είδαμε, δεν μπορώ. Τι γίνεται στο τέλος? Τι πράγμα? Λέω τι γίνεται στο τέλος με την παιδιά. Η τραβιάτα πεθαίνει φυσικά. Όλες αυτές πεθαίνουνε. Ναι, στην όπερα, άμα δεν πεθάνει η πρωταγωνίστρια, δεν είναι καλό σημάδι. Όλες πεθαίνουν. Η τραβιάτα, η Butterfly, η Τόσκα, η Μαναν Λεσκό, η Μιμή, η άλλη μικρή από το Ριγκολέτο, η Τζίλτα, μπράβο, ναι, αυτοί όλες πεθαίνουν. Γιατί πεθαίνουν? Πεθαίνουν για να γράψει δραματική μουσική ο εκάστοτε συνθέτης. Και πράγματι, μερικά από αυτά τα μοτίβα είναι απρόσθετα. Σκοπό για καλλιτεχνικούς λόγους, δηλαδή. Ναι, μην ανησυχείς για καλλιτεχνικούς λόγους. Καλά, πάω τώρα. Αφήστε μου λίγο χρόνο που να έρθει και αρχίσει και φωνάζετε. Δεν είναι καλά αυτό το παιδί. Όχι, δεν είναι. Κάτι πρέπει να κάνουμε όμως. Κάτι να φάει πρέπει κάτι. Αλλά τι πρέπει να φάει, να της ανέβει λίγο η πίεση. Πώς θα ζήσει? Όλα πρέπει να τρώνε. Καλά, ίσως όχι όλα. Το νερό, ας πούμε, τρώει, το νερό δεν τρώει. Δεν ξέρω, τρώει. Δεν το γνωρίζω εγώ αυτό το πράγμα. Το νερό. Το νερό τα έχει φάει όλα εδώ μέσα. Έχει μαυρίσει τους τοίχους, έχει πρασινίσει τις μπανιέρες, έχει πουλώσει τις σωλήνες. Δεν θέλω να ξαναβρεθώ εκεί έξω. Μακάρι να μέναμε για πάντα εδώ. Η ζωή είναι πολύ σκληρή και εγώ δεν είμαι κατάλληλα εξοπλισμένη. Τι να ακούς? Τι να ακούω! Πού να τη συμβούνε και αληθινά πράγματα. Μου έχουνε συμβεί αληθινά πράγματα. Σαν, τι μας χρειάζεται για να μείνουμε για πάντα εδώ μέσα? Ένας άντρας. Μόνο ένας. Ένας ίσον κανένας. Συμφωνώ. Και τι θα γινόταν αν ερχόταν ένας άντρας? Χαμός. Εγώ θα πήγαινα πρώτη. Και γιατί? Γιατί μου ανήκει αυτή την επιχείρηση και είμαι υπεύθυνη για ό,τι μπαίνει μέσα σε αυτή την επιχείρηση. Καλά, εγώ δεύτερη τότε. Και εγώ τρίτη. Ναι, γιατί εσύ που είσαι μικρό
μικρότερη, θα το πιάσεις έτσι με την ορμή σου και θα τον αναπτερώσεις. Δεν έχω ορμή μου, έχει τελειώσει. Εμένα να βάλετε πρώτη. Ξέχασέ το. Μπορούμε να πάμε κιόλας μαζί. Δημοκρατία. Καλά, εντάξει. Καθίστε να έρθει πρώτα. Και αν έρθει, και αν μας αρέσει, και αν του αρέσουμε, και μετά τσακωνόμαστε. Η Τραβιάτα τι θα έκανε? Η Τραβιάτα δεν θα προλάβαινε να κάνει τίποτα. Με τόση υγρασία εδώ μέσα, μια θυματική εταίρα θα πέθαινε με φρικτούς πόνους από την πρώτη μέρα. Δεν θα προλάβαινε να γίνει καλά. Ποιος, πουλάκι μου? Η Τραβιάτα. Καλά, δεν ξέρω, δεν νομίζω. Τα υδροθεραπευτήρια δεν είναι για θυματικούς, τα σανατόρια είναι. Ίσως να προλάβαινε να γίνει καλά. Πουλάκι μου, πάει η Τραβιάτα, πέθανε, τη χάσαμε. Θα έρθουν άλλες, μην ανησυχείς. Να σου πω, να έρθουμε κι εμείς τώρα. Η κυρία Λίδια έχει ένα σπαθί. Α, το σπαθάκι σας! Το σπαθάκι μου! Καλά, άντε, λάτε. Αυτή η πόλη είναι γεμάτη ιαματικές πηγές. Το νερό τώρα κυλάει πάνω στη Μαρία, στη Λίδια, στην Κάτια. Στάζει επάνω τους, κυλάει μέσα τους. Η θάλασσα αχνίζει σε εκείνα τα σημεία. Δηλαδή, οι άλλες ηρωίδες δεν είχαν ωραία ονόματα. Δεν είναι ωραίο όνομα το Τόσκα, το Κάρμεν, το Λουτσία, τη Λάμερμουλ. Ναι, αλλά εγώ θέλω την Butterfly. Γιατί ειδικά την Butterfly? Μου αρέσει το όνομά της. Λοιπόν, ήταν Ιαπωνέζα. Χα, δεν το περίμενες, Αχ, πείτε μου. Λοιπόν, το Butterfly ήταν παρατσούκλι, παρατσούκλι. Πείτε μου. Όχι, γιατί να το κάνω αυτό? Γιατί σας το ζητάω. Λοιπόν, εσύ θα μας πεις την ιστορία της Butterfly. Μα δεν την ξέρω. Προσπάθησε. Μα δεν έχω ιδέα. Άκου τώρα τι γίνεται. Εδώ υπάρχει μία ιστορία. Και κάποιος πρέπει να την πει. Εγώ δεν πρόκειται. Δεν με αφορά καν. Εάν θέλεις να την ακούσεις, πες την εσύ. Η ιστορία εδώ είναι πάνω. Απλά δεν ακούγεται. Γιατί κανείς δεν τη λέει. Γιατί κανείς δεν είναι αρκετά γενναίος για να ξεκινήσει να τη λέει. Μα ήταν όντως Ιαπωνέζα. Και την έλεγαν Butterfly. Butterfly. Ναι. Πώς γίνεται αυτό? Εσύ, Μαρία, θα μας πεις. Γιατί είσαι Ιαπωνέζα, αλλά σε λένε Butterfly. Γιατί έχω όμορφα μικρά φτερά. Αν είναι να αρχίσεις τις αηδίες, καλύτερα να σταματήσουμε τώρα. Δεν έχω καμία διάθεση να κυρδηλώσω αυτήν εδώ την όπερα. Εντάξει, συγγνώμη. Λοιπόν, τέλος! Συγγνώμη. Γιατί είμαι μικρή και όμορφη. Πόσο μικρή? 27. 27 είσαι εσύ, Μαρία, όχι Butterfly. 30. Καλά, καλή νύχτα και καλό ξημέρωμα. Καλά, συγγνώμη. Είμαι 15. Κάπου εκεί είσαι. Είμαι 15 χρονών και είμαι πόλη.
Μπράβο σου. Ναι. Το είπε πριν εδώ η κυρία Κάτια. Όλες είναι πόρνες και όλες πεθαίνουν στο τέλος. Όλες οι ηρωίδες της όπερας είναι πόρνες και πεθαίνουν στο τέλος, όχι όλες οι ηρωίδες γενικά. Και τότε, τι θα πεθάνω? Δεν θα πεθάνεις. Εντάξει. Ούτε άρρωστη είσαι. Ωραία. Άρα είμαι 15 χρονών, είμαι Ιαπωνέζα, είμαι πόρνη και είμαι άρρωστη και θα πεθάνω. Λοιπόν, επειδή έχεις αρχίσει να εκτροχιάζεσαι, θα σε βοηθήσω λίγο. Δεν είσαι άρρωστη. Και ούτε ακριβώς πόρνη είσαι. Είσαι γκέισα. Ξέρεις τι πάει να πει γκέισα? Είμαι γκέισα. Είμαι γκέισα και ερωτεύτηκα έναν πελάτη μου και με ερωτεύτηκε και αυτός. Και παντρευτήκαμε και κάναμε και ένα παιδί. Ένα γόρι κάναμε. Αλλά μετά αυτός έπρεπε να φύγει. Όχι, όχι, δεν έπρεπε να φύγει, δεν έπρεπε να φύγει. Μετά κάτι έγινε. Α, η θάλασσα! Η θάλασσα, όλους τους παίρνει η θάλασσα. Όχι, όχι, δεν τους παίρνει η θάλασσα. Έφευγε. Ήταν ναυτικός. Ναι. Ήταν ναυτικός σε ένα λιμάνι, σε μια πόλη, με θάλασσα. Α, σαν αυτή που είμαστε τώρα. Άσε τα λιμάνια, Μαρία, και πες μας την ιστορία. Είμαι 15 χρονών, είμαι πόρνη και ερωτεύτηκα έναν πελάτη μου και με ερωτεύτηκε και αυτός και παντρευτήκαμε, αλλά αυτός έπρεπε να φύγει και έφυγε και εγώ μαράζωσα και πέθανα. Λοιπόν, σου λείπουν όλες οι δραματικές λεπτομέρειες. Αυτή η ιστορία που μόλις μας είπες είναι οριακά σωστή. Αλλά δεν υπάρχει κανένας λόγος να γίνει όπερα. Κανένας! Ωραία λοιπόν. Θες δραματικές λεπτομέρειες? Όλες οι δραματικές λεπτομέρειες. Κάτσε. Η Butterfly είναι 15 χρονών. Είναι Ιαπωνέζα. Και έχει ευαίνινα μαλλιά. Έχει και μία ελιά στην παλάμη του αριστερού της χεριού. Α, το ξέρεις αυτό? Δεν το ξέρεις? Ξέρει να παίζει και αυτό το Ιαπωνέζικο, το όργανο, το σιτάρ. Ξέρει να διαβάζει, να χορεύει, να καλλιγραφεί. Ο άντρας είναι ναυτικός. Γνωρίζονται, παντρεύονται, κάνουν άπειρο σεξ στον ηθικό κρεβάτι. Αλλά αυτός πρέπει να φύγει και φεύγει. Η Butterfly συνέχεια κοιτάει κάτω στο λιμάνι. Όλα τα καράβια του κόσμου έρχονται, εκτός από αυτό, το δικό του. Φουσκώνει, γυρνάει το παιδί του. Το παιδί τώρα είναι 3 ετών. Η Butterfly είναι 18 χρόνια. Έχει σταματήσει να δουλεύει ως γκέισα για να μην τον απατήσει. Κάθεται όλη μέρα στο σπίτι και τον περιμένει. Αλλά έτσι όμως καταστρέφεται οικονομικά. Όλη την ώρα κοιτάει κάτω στο λιμάνι. Όλα τα καράβια έρχονται από όλους τους ωκεανούς, εκτός από ένα. Το δικό του. Αλλά αυτός επιστρέφει στην Ιαπωνία μια μέρα. Γιατί έχει μάθει ότι έχει ένα παιδί και έχει έρθει να το πάρει, να το μεγαλώσει με την καινούρια του τη γυναίκα, η οποία ουδέποτε υπήρξε Ιαπωνέζα, έφηβη και πόρνη. Η Butterfly μαθαίνει τα νέα από άλλους, γιατί αυτός δεν έχει το θάρρος να πάει να τη βρει. Και λέει, εντάξει, και γκέισα ήμουνα και καταστράφηκα οικονομικά, εντάξει. Και θέλει και το παιδί να το πάρει να το μεγαλώσει, εντάξει. Αλλά να μην έρθει να μου πει ένα γεια, να πιούμε ένα τσάι στον κήπο. Η Butterfly είναι Ιαπωνέζα. Οι Ιάπωνες έχουν ειδική σχέση με την τιμή και την αυτοθυσία. Η Butterfly λέει, τίμιας πεθάνει αυτός που δεν μπορεί να ζήσει τίμια. Και αποφασίζει να του δώσει το παιδί. Αποφασίζει όμως να κάνει και χαρακίρι. Φωνάζει το παιδί, το πλησιάζει, του πιάνει το πρόσωπο και του λέει «Νάνιο μάτα νίνο το μερέπα». Τι σημαίνει αυτό, Μαρία, τι σημαίνει, πώς θα το καταλάβουμε? Σε παίρνουνε μακριά
μακριά μου. Κοίτα με τώρα για να με θυμάσαι αργότερα. Και μετά του λέει, για μισά σε νότερα. Πήγαινε τώρα να πεις. Και ξεκινάει την τελετουργία του Χαρακίρη. Εδώ η μουσική είναι άκρος ανατριχιαστική. Το Χαρακίρι θα το κάνει με το σπαθί που είχε πεθάνει και ο πατέρας της. Γιατί και εκείνος με Χαρακίρι είχε πεθάνει. Γιατί? Δεν ξέρουμε. Σωστή! Χρόνια πολλά! Καλή χρονιά! Τι φράση ήταν σκαλισμένη πάνω στο σπαθί? Τίμιας πεθάνει αυτός που δεν μπορεί να ζήσει. Λάθος! Μέγαλα! Δεν με νοιάζει. Χρόνια πολλά! Η ζωή είναι γλυκιά! Η Butterfly τον περιμένει. 3 χρόνια τον περιμένει. Και εκεί, σε μια στιγμούλα που λίγο κάπως χάνεται και αφαιρείται, τότε και μόνο τότε αυτός την επισκέπτεται. Και βρίσκει το θάρρος να πάει να τη βρει. Και της χαλάει το ίδιο της το Χαρακίρι. Το μόνο πράγμα που ποτέ έκανε για τον εαυτό της. Τότε και μόνο τότε ακούει τη φωνή του στον κήπο να φωνάζει Butterfly! Butterfly! Δεν συνιστάται η κατανάλωση αλκοόλ στα λουτρά. Αυτές οι απαγορεύσεις. Οι ωραιότεροι συνδυασμοί στη ζωή είναι απαγορευμένοι. Λουτρά και αλκοόλ, εγκυμοσύνη και τσιγάρο, αεροπλάνο και τσιγάρο. Το τσιγάρο γενικώς. Σεξ στο αεροπλάνο, σεξ στη δουλειά, σεξ με τον εραστή. Ένας σύζυγος και πολλοί εραστές. Και είχατε πολλούς εραστές. Ποτέ δεν είναι σκεφτεί. Αχ, πείτε μας για αυτούς. Δεν μας κάνουν ούτε 3 ζωές. Αφού είπατε ότι δεν ήταν πολύ. Όχι πουλάκι μου, δεν είπα αυτό. Είπα πως ποτέ δεν ήταν σκεφτεί. Πείτε μας τότε. Αλλά αυτό που το κορίτσι έχει μαγευτεί. Έχει όρεξη να ακούει ιστορίες. Ξέρεις, αυτό είναι χάρισμα. Λοιπόν, θα σου πω. Γιατί έτσι είμαι εγώ. Μουώσω. Ξέρεις τι είναι? Τι? Κίνον, ματζουρία. Όχι. Κίνα. Ούτε κουπέλα δεν είναι. Λοιπόν, στην κοινωνία. Στην κοινωνία των Μόσου, στη μακρινή Μαντζουρία, όταν μια κοπέλα γίνεται 15 ετών, αποκτά το δικό της δωμάτιο, το μπαμπαουάτο της, ή αλλιώς το δωμάτιο που ανθίζει. Το δωμάτιο που ανθίζει, πουλάκι μου, έχει 2 πόρτες. Η μία πόρτα ανοίγει προς τα μέσα, προς το σπίτι. Η άλλη ανοίγει προς τα έξω, στον κόσμο, με τα πολύβουα στενά, γεμάτα χρωματιστά κινέζικα φαναράκια και δράπτους και πυροτεχνήματα και μυρωδιά από νούντλς και γλυκό ξινοχύρινο. Εκεί η έφηβη βρίσκει εραστές. Βρίσκει το αγόρι που της αρέσει και γυρνούν μαζί στο μπαμπαουάτο της, στο δωμάτιο που ανθίζει. Ναι. Μπορεί να φέρνει διαφορετικό αγόρι κάθε βράδυ. Πολλά διαφορετικά αγόρια μέσα σε ένα βράδυ. Ή ένα συγκεκριμένο αγόρι για πολλά βράδια. Υπάρχει μόνο ένας κανόνας. Το αγόρι πρέπει πάντα να φεύγει προτού ξημερώσει. Είναι αλήθεια όλα αυτά. Κάποτε σίγουρα θα ήταν. Τώρα πια οι καημένοι Μόσο νομίζω ότι έχουν απογίνει τουριστική ατραξιόν. Come see the last place in the world where polygamy and matriarchy thrives. Λοιπόν, και τώρα σήκω. Σήκω και έλα εδώ να με βοηθήσεις. Σήκω. Έλα, πουλάκι.
Πάντως, εγώ, στα 15 μου, όταν άνοιγα το παράθυρο του δωματίου μου και το έσκαγα το βράδυ, δεν ήξερα τίποτα για όλα αυτά. Απλά ήθελα να πάω βόλτα. Να πάω έξω στον κόσμο με τα πολύβουα στενά, τα μπαράκια, τις μουσικές που ξεχύνονταν ως το λιμάνι και τη μυρωδιά από σουβλάκια και νυχτολούλουδα. Ήσασταν από νησί? Όχι, όχι. Στην πόλη μεγαλώσαμε. Αλλά τα καλοκαίρια πηγαίναμε στο νησί. Να λίγο εδώ. Αχ, εγώ λοιπόν το έσκανα κάθε βράδυ. Από τα 15 και μετά, κάθε βράδυ. Το νησί ήταν γεμάτο αγόρια, κορίτσια, μπαράκια, κρασιά και κάτι παραλίες που έβγαινε το φεγγάρι και τις φώτιζε σαν προβολέας. Δεν γινόταν να μην κρυφθείς εντελώς και να μην κουτήξεις. Δεν γινόταν να μην φιληθείς. Δεν γινόταν να μην είσαι όλη την ώρα ερωτευμένη. Και ήσασταν, Ήμουν όλη την ώρα ερωτευμένη. Και όλη την ώρα ξύπνια. Και όλη την ώρα κολυμπούσα. Στη θάλασσα, στο αλκοόλ. Μια φορά στην ηλικία σου ήπια τόσο ούζο που τρελάθηκα. Στο λιμάνι καθόμασταν, σαν αυτό που είμαστε τώρα. Σαν αυτό που είμαστε τώρα. Έπινα ούζο και ξέχασα να φάω. Σηκώθηκα να φύγω παρέα με ένα φίλο μου και 2,5 βήματα μετά σοριάστηκα. Με μάζευε. Σακί εγώ, ψάχος, βαρύδια, σήκωτη. Άρχισα να μιλάω, κάτι έλεγα για την επικοινωνία, έχει χαθεί η επικοινωνία, πάει, χάθηκε η επικοινωνία. Είχα πιει τόσο ούζο. Ήμουν το ούζο. Πώς να μην χαθεί η επικοινωνία. Και μετά ήρθε και ένας άλλος φίλος μας να δει τι απογίναμε. Και τότε λέει, εγώ άρχισα να τους χτυπάω. Αλλά πού να βρω στο πατσιλιώμα που ήμουνα. Έδερνα τον αέρα και αυτοί προσπαθούσαν να μην γελάνε. Και έτσι όπως πάνε να με πιάσουν, γλιστράω και φεύγω και τρέχω στο λιμάνι. Είχα υπερταχύτητα λόγω του αλκοόλ. Έφτασε, έκατσα σε ένα σκαλί. Είδε και ένα σκυλάκι δίπλα μου. Του τραγούδισα Μαρινέλα. Έναν φύλακτο σπίτι καρδιά μου και μπήκες. Μπήκες να μη σ' αποστάσεις μαζί το λαιλάκι. Η καρδιά μου καράβι σε παρθένο ταξίδι. Ήρθε σαν τον κουρσάρο με φωτιές και το πάτησες. Και κοιτούσα τη θάλασσα απέναντι με τα βαρκάκια της. Ολόκληρη τη θάλασσα με τα βαρκάκια της σηκώνονταν και χτυπούσαν ξανά κάτω. Γκτάπ! Έτσι τα έβλεπα εγώ. Γκτάπ πάνω, γκτάπ κάτω, γκτάπ, γκτάπ. Αυτό ήταν, είπα. Έφτασα στις πηγές της τρέλας. Πετάγομαι πάνω, τρέχω στον ελάφι για το σπίτι. Έφτασα, γκρεμίστηκα στο κρεβάτι. Δεν γυρνούσε απλά το δωμάτιο. 1000 δαίμονες με είχαν περασμένη σε σούβλα χρυσή και με γυρνούσαν στην κόλαση. Για τέτοια μεθύσια σου μιλάω. Την επόμενη μέρα όμως σηκώθηκα και ήμουν μια χαρά. Και γι' αυτό να τη δω στο λόγο το έκανα και το ξανάφαινα και το έκανα 1000 φορές. Τι τυχερή που είμαι. Είμαι πολύ τυχερή. Γιατί τους δίρατε? Ποιος? Τους Σουίτσους. Καλέ δεν τους πέτυχα, μόνο αέρα έδιρα. Να θυμάμαι, κορίτσι μου, κάτι θα είχε γίνει. Κάτι ερωτικό, μπορεί και τίποτα. Και μετά? Μετά εκεί στο νησί ένα καλοκαίρι γνώρισα ένα κόρη που είχε τα ίδια μυαλά με μένα, αλλά δεν είχε προφυλακτικά. Έτσι γεννήθηκε η πρώτη μου η κόρη. Με αυτόν είμαστε καλοί φίλοι, μιλάμε ακόμα και σήμερα, είναι χημικός. Είναι και πολύ υπέρ των σπα. Μου ζήτησε και ένα δείγμα από εδώ, έτσι για να το αναλύσει. Απαγορεύεται. Δεν θα σας πάρω την άδεια. Θα το πάρει πριν. Εντάξει. Και μετά? Μετά αφού μεγάλωσα και σπούδασα και εγώ και τα έκανα τέλος πάντων όλα σωστά για να μην στιγματιστώ άρθρα κοινωνικά. Γιατί στιγματιστήκατε κοινωνικά? Στιγματίστηκα λίγο στην αρχή, όσο ήμουν ανήπαντρη έγκυος. Αλλά μετά όταν βγήκε η κόρη μου και ήταν σαν ζαχαρωτό, το ξέχασαν όλοι. Τι ωραία, τέλεια. Ναι. Και μετά? Μετά ξαναερωτεύτηκα και έκανε κάτι τέτοια. Και μετά? Με αυτόν τον άντρα δεν μιλάω πια. Μιλάνε τα παιδιά μαζί του. Ωραία και πού. Και από μακριά. Εντάξει. Δεν μπορούν να πηγαίνουν και όλα καλά συνέχεια. Μπορούν. Μπορούν. Όλα καλά πηγαίνουν. Ωραία, ωραία. Τα κάνατε όλα ωραία. Και το αλκοόλ? Ναι, το αλκοόλ το έτρεχα παράλληλα κι αυτό. Μια φορά, μικράκι ήμουνα, ταξίδευα με τον πατέρα μου
Πηγαίναμε στο νησί με το πλοίο. Ήμασταν σε μικρή δίπλινη καμπίνα, αδυσόπιτη κλεισούρα, σε ντόνια σκληρά, από κόκαλο. Με το που πέσαμε στα κρεβάτια, ο πατέρας μου στο πάνω, εγώ στο κάτω, αποκοιμήθηκα. Πέρασαν 10 λεπτά. Άνοιξα πάλι τα μάτια μου και είχε βραδιάσει. «Κοίτα», άκουσα τη φωνή του πατέρα μου από το πάνω κρεβάτι. «Τι να κοιτάξω», τον ρώτησα. «Πήγαινε στο Φινιστρίνι», έτσι το είπε, Φινιστρίνι. «Και κοίτα». Είδα κάτι φωτάκια πέρα, μακριά. «Να το λιμάνι», μου είπε. «Φτάσαμε». Είχαν περάσει 9 ώρες, αλλά το ελκύζομαι, ήταν μόνο 10 λεπτά. Την επόμενη μέρα ο πατέρας μου πέθανε. Και δεν το ξαναείδα. Και δεν μπορούσα να το πιστέψω και ακριβώς. Πήγαινα και τους ρωτούσα όλους πόσο καιρό θα μείνει πεθαμένος. Και μου απαντούσανε για πάντα. Αν όμως 9 ώρες μπορεί να μεταμφιεστούν σε 10 λεπτά, το για πάντα με τι μπορεί να μοιάζει. Έκτοτε μεγάλωσα, σπούδασα, παντρεύτηκα, έκανα παιδιά, χώρισα, τα ξαναβρήκα, ξαναχώρισα. Έκανα αλλαγές, άλλαξα δουλειές, παρέες, γειτονιές. Και ακόμα δεν το πιστεύω ότι πιστεύω. Φοβάμαι μήπως έχω μείνει στην καμπίνα και κοιμάμαι. Και πάει το καράβι, πάει. Και κάποια στιγμή θα ακούσω τη φωνή του πατέρα μου από το πάνω κρεβάτι της δίπλινης καμπίνας να μου λέει «Να το λιμάνι, φτάσαμε». Πόσα παιδιά έχετε? 3. Και με τον άντρα σας γιατί χωρίσατε? Χώρισα με τον πρώτο γιατί ήμασταν πολύ μικροί. Με το δεύτερο για να αλλάξει τελείως η ζωή μου. Αλλά δεν έγινε και τίποτα σπουδαίο τελικά. Απλά είχα πολύ περισσότερο άγχος με τα οικονομικά. Αλλά είχα πολύ παραπάνω χρόνο για να βγαίνω έξω και να πίνω. Έχω συνέλθει από κάτι απίστευτα μεθύσια. Κάτι πραγματικά άγρια μεθύσια. Νόμιζα πως με καταπίνουν κύματα. Νόμιζα πως με συγκλείβουν βουνά. Νόμιζα πως είμαι γίγαντας. Ρωσίες, υπερσιβηρικός, άστα, ταξίδια και μεθύσια. Νόμιζα πως δεν θα συνέλθω ποτέ. Νόμιζα πως δεν θα ξαναγυρίσω ποτέ. Κι όμως, κάπως τα κατάφερνα και έβρισκα τον δρόμο προς την υφαλιότητα. Όταν μεγάλωσαν τα παιδιά μου, έγινε πραγματικά χαμός. Πήγα ταξίδια, πήγα ένα ταξίδιο στο Βιετνάμ και ήπια όλη την Ανατολή. Κι όμως, την ημέρα της επιστροφής ήμουν στην ώρα μου για το check-in με το αεροπορικό εισιτήριο στο χέρι και τη βαλίτσα γεμάτη δώρα για τα παιδιά. Έχετε ταξιδέψει όντως με τον υπερσιβηρικό? Όντως, ναι. Έφτασα ως το Βλαδιβοστόκ. Γιατί? Γιατί πάντα φανταζόμουν πως ήμουν Ρωσίδα. Ήθελα να δω τα μέρη που γεννήθηκα. Και με τον άντρα σας μιλάτε? Με τον πρώτο, ναι, μιλάω. Με το δεύτερο? Σε κάτι φιάλτες τον βλέπω και του μιλάω, ναι. Και τα σκυλάκια εκεί πέρα έξω? Α, είναι φίλοι μου. Μ' αγαπάνε. Όλα τα ζώα με πλησιάζουν. Τα παιδιά σου τα βλέπεις? Ξέρεις τι μου είπανε φέτος? Δεν μας νοιάζει αν είσαι στην ώρα σου για το check-in. Δεν μας νοιάζει αν έρχεσαι με τις βαλίτσες γεμάτες δώρα από το Βιετνάμ και το Βλαδιβοστόκ. Μεγαλώσαμε και καταλάβαμε, μου είπαν. Ίσως συγγενής που έρχεται μεθυσμένος στα οικογενειακά τραπέζια και φωνάζει. Έρχεται πρωτοχρονιά, φύγε. Θέμα όμως. Ποιο είναι το θέμα? Το θέμα είναι ότι με πήρε ο ύπνος στην καμπίνα. Ο χρόνος καταστράφηκε. Πέθανε ο πατέρας μου. Ο χρόνος καταλήφθηκε. Μεγάλωσα, έκανα παιδιά. Ο χρόνος ξανακύλησε. Εγώ πίνω γιατί η κατάσταση μέθης είναι συμβατή με τον κατεστραμμένο χρόνο. Οπότε όταν πίνω ησυχάζω. Συντονίζομαι. Και θα ξαναφερθεί ποτέ ο χρόνος για εσάς? Την ενοχλείς? Δεν την ενοχλώ, δεν είναι αλήθεια.
αφρό. Και καλά εγώ. Έχω να υγρώσω και να βγάλω από μέσα μου μια θάλασσα αλκοόλ. Εσύ, γιατί κλείστηκες εδώ μέσα τέτοια μέρα και τέτοια ώρα, γλυκό μου κορίτσι? Έξω οι δρόμοι ησυχάζουν. Όλη η πόλη ησυχάζει. Περιμένει. Αυτή η ησυχία πυκνώνει. Αυτή η ησυχία γίνεται μαγνήτης. Η νύχτα ήρθε. Τι θα κάνουμε? Σχετικά με ποιο θέμα? Με την ιδρύ. Ας την αυτή. Ας την, άμα θέλει να κάνει τη Ιαπωνέζα, ας την να κάνει τη Ιαπωνέζα. Όχι, εγώ κάνω δουλειά εδώ. Εδώ είναι επιχείρηση. Όποιος ήρθε να ξεπληθεί, θα ξεπληθεί. Έστω και αν το μετάνιωσε, έστω και αν δεν θέλει πια. Ευτυχώς εγώ πρόλαβα. Μια χαρά το πεις. Έδωσε το καλό παράδειγμα. Αυτό ακριβώς έκανες. Λίδια. Όχι, δεν θα μου ξεφύγει. Είναι μικρή. Αυτό δεν σημαίνει ότι και το μυστικό της είναι μικρό. Η Μαρία αυτή τη στιγμή κουβαλάει μέσα της μια πέτρα. Κυοφορεί μια πέτρα. Και εγώ θα την αφαιρέσω αυτή την πέτρα. Και μετά θα την εξαγνίσω. Και πώς προτείνεις να γίνει αυτό? Σε απόλυτη συνεργασία μαζί σου. Προτείνω τεκίλα. Δεν συνιστάται κατανάλωση αλκοόλ στα λουτρά. Εδώ συζητάμε για το πώς θα βγάλουμε μια πέτρα μέσα από έναν άνθρωπο και θα κολλήσουμε στους κανόνες. Λοιπόν, άκου τι θα κάνουμε. Βγάλουμε τη Μαρία με τεκίλα και της κάνουμε μόνο κέρυες ερωτήσεις. Και το μυστικό θα κάνει ένα ποπ και θα βγει. Η τεκίλα θα μεταμορφωθεί σε γιορτινή πρωτοχρονιάτικη σαμπάνια. Ποπ, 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 ποπ. Εδώ ο χώρος είναι ιερός. Είναι το υδροθεραπευτήριο ο Ασκληπιός, ο Θεός της υγείας. Δεν είναι για μεθύσια. Και επιτέλους, Κάτια, δεν είσαι πια στο Βλαδιβοστόκ. Και κάποια στιγμή πρέπει να κατέβεις από τον υπερσιβηρικό. Εσύ θες να βγάλεις μια πέτρα μέσα από έναν άνθρωπο, εγώ σου προτείνω μια μέθοδο. Εσύ μου προτείνεις τη μέθοδο του πισωγυρίσματος. Δηλαδή τι θέλεις? Ότι αλκοόλ ίδρωσες πριν, να το ξαναβάλεις μέσα σου τώρα? Α, όχι, δεν κατάλαβες. Μπερδεύτηκες. Η Μαρία θα πίνει την τεκίλα, όχι εγώ. Κάτια. Εσύ και εγώ θα τσουγκρίζουμε μόνο. Κάτια. Καλά, θα φρέξουμε λίγο το κιλάκι μας. Κάτια. Εντάξει, θα πιούμε λίγο. Πόσο λίγο? Θα σου πω. Δουλειά έχουμε αύριο, δεν έχουμε. Θα πιούμε μέχρι να λιποθυμίσουμε. Μέχρι εκεί μόνο. Γιατί ξέρεις, αφού πιείς, αφού λιποθυμίσεις, συνέλθεις και ξαναπιείς, τότε εκεί είναι το καλό το εφέ. Ποιο? Αυτό με τη χρυσή σούβλα και τους χίλιους δαίμονες που συγυρίζουν ασταμάτητα στην κόλαση? Βλέπω με παρακολούθησες. Γιατί ξέρεις, ορισμένες φορές φαίνεται σαν να σκέφτεσαι άλλα ενώ μας κοιτάς. Να το... Με τον νερό θα την αφήσουμε. Τι πράγμα? Δικός μου δεν είναι ο χώρος. Δικός μου είναι. Φωτιάζω και τον καίωμα θέλω. Θα βάλουμε τους ατμούς
τις αναθυμιάσεις και τα νερά στο φουρ. Θα ζαλιστεί. Θα τη μεθύσουμε δηλαδή με ισχυρή δόση ιαματικού νερού και μετά θα τη βάλουμε να κάνει μπάνιο. Θα αρχίσει να μιλάει και να παραλύει και μετά να εξομολογείται. Και να προφητεύσει μπορεί κανείς σε μια τέτοια κατάσταση. Λίδια, είμαστε δίκαιες. Και ποιον τον νοιάζει. Εδώ είναι χώρος ιερός, είναι το υδροθεραπευτήριο Ασκληπιός. Αν θέλουμε να είμαστε δίκαιες, θα πρέπει να υποβληθούμε όλες στην ίδια διαδικασία, στα ίδια ακριβώς συστατικά. Και ό,τι γίνει. Σύμφωνοι. Μ' αρέσεις. Θα μπούμε κι εμείς για πάνω. Και οι τρεις. Φέρε και την τεκίλα! Επιτέλους! Ένα φύλακτο σπίτι η καρδιά μου και μπήκες. Η Μαρία έφτασε στην πόλη πριν από μερικές ώρες. Είναι 27 ετών, λουόμενη και πράττει αναλόγως. Είμαι μια λουόμενη και θα πράξω αναλόγως. Ένα φύλακτο σπίτι καρδιά μου και μπήκες. Μπήκες να ξαποστάσεις, μα εσύ το λαιλάτισες. Η καρδιά μου καράβι σε παρθένο ταξίδι. Ήρθε σαν τον κουρσάρο με φωτιές και το πάτησες. Καλέ, αυτή είναι ήδη χάλια. Πάω να δυναμώσω κι άλλο τα νερά και τις αναθυμιάσεις. Μην την κάψεις ζωντανή. Θα προσπαθήσω να το ελέγξω, έχει χαλάσει λίγο το σύστημα. Τι εννοείς? Εσύ τελείωνε! Μαρία, πουλάκι μου. Ποιος με καλεί? Εμείς! Και τι είστε εσείς? Εμείς είμαστε ένα άτομο, εμείς είμαστε και 3 άτομα. Η Τραβιάτα ποια είναι? Είναι αυτή που έχει παρασυρθεί. 15 χρονών, Ιαπωνέζα και πόρνη. Γέισα το ίδιο είναι. Όλες αυτές είναι πόρνες και όλες πεθαίνουν στο τέλος. Εσείς το είπατε. Εγώ θα την άλλαζα την Τραβιάτα. Θα έλεγε στον παλιό καιρό, ξεκουμπήσου ρε, δεν ξέρεις σε ποια μιλάς. Μια φορά ετέρα, για πάντα σοφή. Και την butterfly θα την άλλαζα. Δεν θα έκανε χαρακίρι. Όχι. Θα κρεμιόταν με σκηνή. Εσείς είστε η κυρία που μας παίρνει τη πίεση. Είστε υπεύθυνοι για μας τις λουόμενες. Είστε η κυρία που κάνει τις εγγραφές. Γιατί προσφέρουν ψωμί και αλάτι στους μακρινούς ταξιδιώτες. Και εσείς, είστε η κυρία με τα σκυλάκια εκεί πέρα έξω. Είστε στα αλήθεια ένα άτομο. Οι φωτογραφίες στο φυλάδιο είναι ψεύτικες. Είναι παλιές. Καλέ, αυτή βρίσκεται ήδη σε παραγγελίμα. Άστη, μην τη διακόψουμε, μπορεί να μας πει το μυστικό της. Ποτέ δεν θα το πω. Α, αυτό μπορεί να μας κάψει ζωντανές εδώ μέσα. Κάτια, ξύπνησε το ηφαίστειο. Από εδώ και πέρα θα είναι ενεργό. Μπορεί να ξεσπάσει από στιγμή σε στιγμή. Αυτό το ηφαίστειο θα ξεσπάσει μετά από 4.000 χρόνια. Ξύπνησε το ηφαίστειο! Ποιες, Μαρία πουλάκι μου, γλυκό μου καναρίδι. Ποιες λίγο, Μαρία, ποιες. Στην υγειά της Τραβιάτας, που έστειλε το παιδί της μακριά, πολύ μακριά, πέρα από θάλασσα. Στην υγειά της. Στην υγειά της κυρίας Νάβιας. Η
Θέλω το σπαθί. Φέρε μου λίγο το σπαθί. Δεν κόβει καλά, θα ταλαιπωρηθείς. Άκου. Εδώ υπάρχει μια ιστορία. Αν θες να την ακούσεις, πρέπει εσύ να την πεις. Εγώ δεν πρόκειται και δεν με αφορά κιόλας. Καλά. Θα την πω. Ήσουν 17, 15, τώρα που είναι. Ποιος? Ο γιος σου. Είναι με τους θετούς του γονείς, τη μαμά του και τον μπαμπά του, η οποία ουδέποτε υπήρξε Ιαπωνέζα, έφηβη, πόνη και τέρα. Φύγε από εκεί, Μαρία. Φύγε από εκεί. Όχι. Εδώ ο χώρος είναι ιερός. Δεν είναι για να συντελούνται αυτοκτονίες. Αυτό ήταν. Έφτασα στις πηγές της τρέλας. Φύγε από εκεί, Μαρία. Όχι. Φύγε από εκεί, Μαρία. Εδώ είναι οικογενειακή επιχείρηση. Ανήκει στη μητέρα μου. Τώρα σε ποιον ανήκει? Σε μένα. Καλά σου λέει, φύγε. Εσύ εκτροχιάστηκες με την πρώτη ευκαιρία. Φύγε από εκεί, Μαρία. Φύγε. Όχι. Νομίζεις πως την έπρεπε την καταστροφή σου? Είσαι 27, είσαι 17 και πορνή. Έχεις ένα γιο. Μπράβο σου. Εγώ έχω γιο. Όχι. Έχω κόρη. Όχι. Είμαι κόρη. Ναι. Η μητέρα μου. Μου μιλάει. Όχι. Δεν μου μιλάει. Γιατί δεν ζει. Όσο ζούσε, μου μιλούσε. Όχι, δεν μου μιλούσε. Γιατί εγώ την έκλεψα και μετά τη σκότωσα. Ναι. Γιατί εγώ είμαι ο συγγενής που έκλεψε την περιουσία την οικογενειακή και μετά εξαφανίστηκε. Κλέψα λεφτά. Πολλά λεφτά. Έκλεψα όλα τα λεφτά της οικογένειας. Και γιατί ήταν πολλά και εγώ τα ήθελα και τα πήρα όλα. Γιατί η μητέρα μου δεν θα μου τα έδινε ποτέ. Αλλά εγώ ήμουν 18 και ήθελα να γυρίσω όλο τον κόσμο. Κάπου εκεί στην Ασία, Κάτια, ίσως βρεθήκαμε ή δοθήκαμε. Εσύ δεν σου λιώμα στο μεθύσι. Εγώ όμως όχι. Εγώ πήρα το σπαθάκι μου την Ιαπωνία. Πήρα χιλιάδες πράγματα. Πήγα σε όλα τα νησιά που ήθελα να πάω. Και μετά έμαθα πως η μητέρα μου αρρώστησε. Τη σκότωσα, την ξέκανα εξαιτίας μου από τη στενοχώρια της. Την πρόλαβα, τη σκότωσα. Εγώ, ναι. Η μητέρα μου ήταν γεωλόγος. Ήρθε σε αυτήν εδώ την πόλη για διακοπές. Ερωτεύτηκε. Μαγεύτηκε με τις πηγές αυτής της πόλης. Έλεγε ότι είχαν κάτι το μυθολογικό. Έχτισε τον Ασκληπιό. Όταν πέθανε, εξαιτίας μου, με συγχώρεσε. Μου χάρισε και τον Ασκληπιό. Τον έγραψε, διέλυσε. Ήμασταν 2. Τώρα είμαι 1. Ήμασταν 2 άτομα. Τώρα είμαι 1 άτομο. Είμαι ιδιοκτήτρια. Είμαι το κορίτσι που παίρνει την πίεση. Είμαι υπεύθυνη για τις λουόμενες. Πόσο Ισλανδή είμαι. Στην Ισλανδία. Έχω πάει. Θα ξαναπάω. Μάλλον όχι. Η μητέρα μου, εκεί είναι. Θα μένει. Είμαι μακριά της. Είμαι πολύ μακριά της. Της πήρα όλα τα λεφτά που είχε για την υγεία της, για το μέλλον της, για τα γεράματά της, την ξέκανα, της τα πήρα όλα. Με συγχώρεσε, το μετάνιωσα, το ήθελα. Θέλετε να μάθετε, εγώ θέλω να σας πω, όχι. Ποτέ δεν ήθελα να τα πω όλα αυτά τα πράγματα.
Εγώ ήθελα να το κλείσω. Και μπουμ! Νάστε! Πρωτοχρονιάτικα. Χρόνια πολλά! Καλή χρονιά! Τέρμα! Τελείωσε! Το κλείνω! Μαζεύτε τα! Εγώ θα το άλλαζα το φινάλε της Butterfly. Δεν θα έκανε χαρακύρι. Ούτε κρεμάλα. Γι' αυτό φύγε από τα φωτάκια, Μαρία. Φύγε, Μαρία, από τα φωτάκια, φύγε! Και θα ήταν έτοιμη να κάνει το χαρακτήρι της. Και τότε θα άκουγε τη φωνή του. Butterfly, Butterfly. Και θα μπαινε μέσα αυτός. Πριν προλάβει εκείνη να σφινώσει το μαχαίρι στο στομάχι της. Και να βρισκόντουσαν επιτέλους για μία τελευταία φορά. Η ομορφιά της θα τον θάβωνε. Και μετά, τι θα γινόταν μετά? Μετά αυτή θα έβαζε το σπαθί του στη θέση του. Ναι. Τι φράση θα ήταν γραμμένη πάνω στο σπαθί? Τίμιας πεθάνει αυτός που δεν μπορεί να ζήσει τίμια. Λάθος! Μέγα λάθος. Και τι θα έγραφε? Χρόνια πολλά! Η ζωή είναι γλυκιά! Και αυτός θα το έπαιρνε το παιδί, θα το μεγάλωνε αυτός. Αυτό δεν θα άλλαζε. Γιατί κάποια πράγματα δεν αλλάζουν ποτέ. Τέλος. Τελείωσε. Το κλείνω. Αυτός θα έκανε κι άλλα παιδιά μετά. Πολλά παιδιά μετά. Πολλά. Ναι. Αλλά μόνο αυτό, το πρώτο, μόνο αυτό θα ήταν μισό για το μεζάκι. Το πιο όμορφο μωρό είναι το παρδαλό. Ο παρδαλός. Φανταστικό παρατσούκλι. Και αυτή, η Butterfly. Θα έφευγε η Butterfly. Θα πήγαινε ταξίδια. Θα έπινε για σάκερ. Άμα ήθελε να το δει το παιδί της, θα διέσχιζε και ολόκληρο τον Ατλαντικό. Να του ρίξει έστω μια ματιά. Τι νομίζεις? Θα βίσταζε? Ιαπωνέζα ήταν διάολε. Incognito θα πήγαινε. Incognito σου λέω. Incognito, ακούς? Λοιπόν, για δείτε μου εδώ πέρα, τι χρωστάω. Το πραγματικό όνομα Της Butterfly, ποιο ήτανε? Τσίο Τσίο Σαν. Τσίο Τσίο Σαν. Αλήθεια. Τσίο Τσίο Σαν. Τσίο Τσίο Σαν. Και το δικό μου? Το δικό σου παρατσουκλί. Μαρία Κάλλας. Και τις κυρίες Κάτιας? Ο υπερσυμβηρικός. Το δικό σας? Δεν μπορώ να βγάλω παρατσούκλι στον εαυτό μου. Να σας βγάλω εγώ ένα. Όχι, Μαρία. Να μην μου βγάλεις. Και ξεκίνα να μαζεύεις, είπαμε. Τελείωσε. Το κλείνω. Τι το εννοούσατε? Και το εννοούσα και το κλείνω. Να πας να τον δεις. Φανταστικό παρατσούκλι. Γιατί τρέμεις, γιατί λυπάσαι, εγώ ευθύνες δεν σου ζητώ. Χρόνια πολλά! Καλή χρονιά! Απ' τη φωνή που τη φοβάσαι, σου ορκίζομαι, δεν είμαι εγώ. Εγώ σωπαίνω, αφού σωπαίνω, εγώ ευθύνες δεν σου ζητώ. Πριν που είπατε ότι για τη μαμά σας το εννοούσατε, αλήθεια τη σκοτώσατε? Μαρία, τελείωσε το μπάνιο. Ξεκίνα να μαζεύεις. Είπαμε, τελείωσε. Το κλείνω. Το νερό φταίει. Είναι πολύ βαρύ. Όλη η πόλη μυρίζει μέταλλο. Μπορείς να το γευτείς. Αυτό δεν θα έπρεπε να είναι νερό. Σπαθί έπρεπε να είναι. Μαρία, ξεκίνα να μαζεύεις, πουλάκι μου. Τελείωσε το μπάνιο. Άντε, φύγε. Άκουσες και όλες αυτές τις ωραίες ιστορίες. Άντε, ξουτ. Τελείωσε το μπάνιο. Και εγώ είμαι μία επιχειρηματίας
που μου δίνω σύνταξη. Άντε να ξεκουραστώ. Η κυρία Κάτια που λέτε να πήγε. Εσείς πού θα πάτε? Σπίτι μου. Εδώ μένετε. Ευτυχώς όχι. Πού είναι το σπίτι σας? Δεν μου λέτε. Γιατί φοβάστε μήπως έρθω και εκεί? Δεν θα έρθω, μη φοβάστε. Έχω εγώ τώρα να σπουδάσω, να πάω να κάνω χρήσιμα πράγματα. Να βρω έστω ένα χρήσιμο πράγμα και να το φέρω εις πέρας. Πόσο δύσκολο μπορεί να είναι αυτό? Καθόλου δύσκολο. Αρκεί να μπορείς να δεχτείς την παρουσία άλλων ανθρώπων γύρω σου. Εσείς δεν τους θέλετε τους ανθρώπους. Εγώ τους αγαπάω τους ανθρώπους. Εσείς δεν τους θέλετε, ειδικά μετά από αυτά που κάνατε. Τι. Εσείς δεν τους θέλετε. Εντάξει, εμάς βέβαια μας ανεχτήκατε 5-6 ωρίτσες. Μήπως μας συμπαθήσετε κιόλας λίγο? Μαζεύετε. Τι να κάνετε? Εγώ θα συνεχίσω, θα κάτσω εδώ, θα τα λέω εγώ. Εσείς άμα θέλετε μου απαντάτε, άμα δεν θέλετε δεν μου απαντάτε, άμα θέλετε μ' ακούτε, άμα δεν θέλετε δεν μ' ακούτε, δεν πειράζει. Ωραία περάσαμε όμως, ωραία ήταν εδώ. Πολύ πιο ωραία το φυλάδι. Στο φυλάδι ήταν όλα έτσι λίγο κάπως γυαλιστερά. Ενώ εδώ τώρα μαζί σας και με την κυρία Κάτια, Πετροσιβηρικός, πολύ ωραία. Άμα πεθάνω τώρα, θα με θυμάστε? Ξέρετε, αν μου λέγανε ότι η μεταθάνατον ζωή είναι ένα τεράστιο λουτρό με ατμούς, πολύ θα χαιρόμουν. Ειδικά άμα ήσασταν κι εσείς εκεί, η κυρία Κάτια και το παιδί μου, θα ήθελα να το βλέπω που και που. Θα αργήσω, αλλά δεν πειράζει. Δεν έχω να κάνω και τίποτα σημαντικό σήμερα, ειδικά σήμερα. Κυρία Λίδια, νομίζω σας βρήκα παρατσούκλι. Να σας το πω? Πες το. Να το πω? Πες το. Είστε σίγουροι να το πω? Πες το. Πού διαλεμένο κέφι είναι αυτό? Έχω μια ευδεξία τώρα εδώ από τα λουτρά με έχει πιάσει. Το λέω έτσι? Μου ζάλισες τον έρωτα, πες το. Κυρία Λίδια, εσείς για μένα είστε το ηφαίστειο. Ακούσατε λοιπόν η Γεωργία Ιατρονάτου, ξανά. Η Βασιλική Τάση. Και η Μαρία η Κωνσταντινίδη. Η σκηνοθεσία είναι της Έφης της Καραγιάρη, που θέλω ένα τεράστιο χειροκρότημα. Τεράστιο χειροκρότημα. Ο Ιάτσικος, ο Κώστας του Γιώργου Πελεπίνου στον Νίκο στην Αγώνα. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που ήρθατε εδώ σήμερα για τη στήριξή σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, τα είπε πολύ ωραία και στην αρχή ο κύριος μου. Ελάτε και πάνω. Είναι πολύ σημαντικό
σημαντικό να γίνονται τέτοιες δράσεις, να φτάνει έτσι ο πολιτισμός και να μοιράζεται. Το θέατρο αποκτάει αξία όταν το μοιραζόμαστε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι σημαντικό να στηρίζονται οι ερασιτεχνικές δράσεις, διότι εδώ τα κορίτσια από τον προσωπικό τους στον χρόνο, με τη δική τους τη διάθεση, με αυτοθυσία κάναν όλο αυτό το κόπο. Και να ξέρετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο για ανθρώπους που δεν είναι επαγγελματίες να βγαίνουν και να εκθέτουν έτσι τον εαυτό τους. Και θέλω ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα. Και ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα δεύτερο για την Εύη την Καραγιάννη που έχει αναλάβει το συγγνώμη με πρώτη εβδομάδα και κάνει τόσο ωραίες δουλειές. Της θέλουμε πολύ την αγάπη μας. Ορίστε. Τι να πω εγώ τώρα. Λοιπόν, ακούστε να δείτε μια μικρή ιστορία. Πολύ μικρή, λίγο την αγάπη σας. Δείξατε στα κορίτσια. 2 λεπτά. Εκεί στα μέσα του καλοκαιριού, οι λουόμενες πήγανε λίγο να βυθιστούν. Αλλά όμως χάρη στο πείσμα αυτών των κοριτσιών, στην κοραλία, δώστε ένα χειροκρότημα στην κοραλία. Δώστε, πραγματικά. Που μας αγκάλιασε, πραγματικά. Λες και ήμασταν γνωστοί, λες και ήταν στον χώρο της εστίας πάρα πολλά χρόνια. Καταφέρανε να φέρουν εις πέρα σε αυτό το έργο. Θέλω να αφιερώσουμε αυτή την παράσταση στο μικρό Αναστάση και στην Εύη. Εμείς στην εστία είμαστε οικογένεια και τις χαρές και τις δυσκολίες τις περνάμε μαζί. Όλα θα πάνε τέλεια, όλα θα πάνε καλά γιατί είμαστε εδώ για να εστιάσουμε στη θετική πλευρά. Και οι λουόμενες θα πάνε και αύριο, να το πείτε στους φίλους σας, στους γνωστούς σας και η έκθεση κάτω. Κορίτσια, σας ευχαριστώ πολύ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ τον Ηράκλειο, τον Ροίδια, τον κύριο Γιώργο, τον κύριο Κώστα, πολύτιμοι συνεργάτες. Να σας πω μόνο κάτι τελευταίο. Η Κατερίνα Μαυρογιώργη που έχει γράψει το έργο, και το συγκεκριμένο έργο παίχτηκε και 3 χρονιές στην Αθήνα σε Αθηναϊκό Θέατρο με μεγάλη επιτυχία. Και άλλη μία τώρα. Προς τιμήν της δεν ζήτησε χρήματα για τα πνευματικά δικαιώματα. Η μόνη παράκληση ήταν κάποια βιβλία από τις λουόμενες να υπάρχουν στο χώρο προς πώληση. Έτσι λοιπόν στο φουαγέ υπάρχουν κάποια βιβλία, είναι πολύ μικρό το κόστος, είναι στα 6 ευρώ. Αν θέλετε φεύγοντας να κάνετε μια μικρή αγορά, αυτό θα βοηθήσει και το σύλλογο βασικά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα λέμε αύριο.